αγωγή. Επειδή και εγώ έχω γίνει, ας πούμε, σόγαφος εκεί. Ας πούμε. Και δεν έχω και χωριό, είμαι ντόπιο εδώ την πολιτική. Θα είμαι πρόεδρο με κάτι χωριό. Λοιπόν, εγώ θα ρωτήσω την πρόεδρο, σου αρνήθηκε ποτέ ο πρόεδρο κλειδί, ζήτησε ποτέ και ο σύμπαντο σου δίνω. Όχι. Δεν ζήτησε ποτέ γιατί το δεν ζήτησε. Άρα δεν ζήτησε ποτέ. Άρα δεν σου αρνήθηκε από το ζήτησε. Το είχε. Από την ώρα που άλλαξε την ταργά, ζήτησε ποτέ κλειδί και ο σύμπαντο σου δίνω. Προσωπικά εγώ όχι. Ωραία. Ο δήμαρχος, ο πρόεδρος έκανε τύπο αντιδήμαρχος. Και ο αντιδήμαρχος έκανε του λέει ο δήμαρχος. Εδώ έχουμε ρόλους και πρέπει να διακριθεί. Ο πρόεδρος η αιρετή στις κοινότητες είναι η πρόεδρος. Είναι το μακρύ μας χέρι, κύριε Δημάρχη. Και προστατεύουν την περιουσία μας που σήμερα. Προφανώς. Σήμερα είμαστε εμείς, αύριο θα είναι άλλος δήμαρχος, άλλος σύμβουλος και σε 20 χρόνια δεν θα είναι κανένας μας από εδώ μέσα. Θα υπάρχει μια συνέχεια. Εννοώ. Θεσμικά. Θέλω να πω το εξής. Ότι δεν πρέπει να υπάρχει μια επικοινωνία. Δεν μπορεί να μπαίνει κανένας όποτε θέλει. Δεν μπορεί ο πρόεδρος να κάνει τι θέλει χωρίς την έγκρισή σας, κύριε Δήμαρχε. Συμφωνούμε. Θεματοφύλακας του κάθε δήμου. Ναι, αλλά δεν μπορεί είναι να πάει ο πρόεδρος του κάθε χωριό. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ αντιλαμβάνομαι. Δεν μπορεί ο πρόεδρος της κοινότητας, παρόλο που είναι αιρετός, δεν έχει σημασία με ποιον βγήκε. Καθόλου. Και εκεί έχουν τον πρόεδρο. Δεν μπορεί να κάνει ο πρόεδρος ό,τι θέλει. Δεν μπορεί να κάνει βέβαια, γιατί έχουμε και το φαινόμενο και σε άλλα χωριά, τα έχουμε ζήσει εδώ, που οι πρόεδροι των πολιτιστικών συλλόγων θέλουν να πάρουν τους πρόεδρους. Και αυτό γίνεται, ναι. Γίνεται. Ας βάλουμε τις εκλογές μετά από τι θα κάνουμε τώρα. Τώρα έχουμε αυτό όμως. Άρα επειδή εγώ βλέπω ένα δραστήριο σύλλογο και το χαιρετίζω αυτό. Και πραγματικά κάνει εκδηλώσεις. Και ο πρόεδρος επίσης είναι δραστήριος. Θα πρέπει να υπάρχει μια συνεννόηση. Δεν είναι παίρνω κλειδί, το ξέρετε τι συζητάμε εδώ, κακώς το φέρω. Ποιος θα έχει το κλειδί. Το κλειδί πρέπει να το έχει ο δήμαρχος, αλλά επειδή δεν μπορεί να πηγαίνει ο δήμαρχος να ανοίγει, το δίνει στον αρμόδιο δήμαρχο. Επειδή όμως δεν μπορεί να πηγαίνει κάτι δήμαρχος να ανοίγει, έχει τον αίρετο, έτσι λέει ο Καλλικράτης. Παίρνει το κλειδί και αν ποτέ αρνηθεί ο πρόεδρος να δώσει το κλειδί, τότε να γίνει επίπληξη. Πρώτος εγώ. Αυτή είναι η εξήγηση σωστή. Εγώ δεν νομίζω ότι υπάρχει διάθεση. Ούτε από την πρόεδρο, ούτε από τον πρόεδρο να μην υπάρχει συνεργασία. Αλλά για σκεφτείτε τώρα να κανονίζετε μια εκδήλωση, δεν πρέπει να ρωτάτε τον πρόεδρο. Πάντα γινόταν αυτό. Κύριε Μαρία, σας παρακαλώ. Κύριε Δήμαρχε, είναι και στη Λίμνα. Ακριβώς το ίδιο. Και επειδή είπατε πριν για την περίπτωση του Ψωμόπουλου, ότι εγώ δεν μπορώ να μην έχω την ίδια αντιμετώπιση σε όλους. Προφανώς δεν είναι κανένα διακρίσιμο. Άρα πρέπει εδώ το Συμβούλιο να πάρει την απόφαση να παραχωρήσει, γιατί το έχει ούτως ή άλλως το αυτό δημοτικό κατάστημα, γιατί είναι δικό μας. Δεν είναι του συλλόγου να το καταλάβει, ούτε του κ. Μαλλί. Είναι του Δήμου. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι, ότι αυτά δεν είναι δικά τους. Όλοι είμαστε περαστικοί. Άρα και η περιουσία και ό,τι γίνεται και ότι, και ότι πήγε ο πρόεδρος και είπε στον αντιδήμαρχο ότι φέρνουν πράγματα. Δηλαδή τα δικά μας πράγματα, κύριε Δήμαρχε, έπρεπε να το κάνει. Και σωστά απάντησε ο κ. Ζωγκανόπουλος, άλλαξε κλειδαριά. Έτσι πρέπει να γίνει. Τι προτείνει την κυρία. Και δεν είπε κανένας, και δεν βλέπω εδώ στα έγγραφα τίποτα, ότι δεν είπε κανένας για κλεψές και αυτά. Αυτά είναι φαντασιώσεις του καθανασμένου δημοχώρου. Εγώ βλέπω εδώ πέρα έγγραφα πρωτοκολλημένα, τα οποία δεν είχαν γνώση σε όλα. Τα διάβασα προσεκτικά και βλέπω τώρα ότι θέλει να παίξει το παιχνίδι του καθένα ποιος είναι ο αρχηγός. Καλός κακός αρχηγός σε κάθε κοινότητα είναι αιρετός. Και δήμαρχος είναι αυτός που τους ελέγχει όλους. Αυτό τι να κάνουμε τώρα. Μα ρωτάτε εμάς κύριε Παπλή, κάθε τρεις και λίγο τι αποφασίζετε. Συγγνώμη τώρα. Λοιπόν, εγώ λέω λοιπόν να γίνει μια καταγραφή των πραγμάτων για το μέλλον. Αύριο μπορεί να μην είναι κυρία. Δικά του είναι, δεν τα παίρνει κανείς. Είναι δικά μας. Του χωριού τα πράγματα. Του χωριού τα πράγματα. Όλων είναι. Ούτε δικά μας. Του Δήμου είναι. Δεν είναι δικά κανενός. Να ξέρουν τι τους γίνεται μεταξύ τους. Εγώ δεν θέλω να ξέρω. Να κάνω μια πρόταση που θέλω να κάνω. Δεν νομίζω ότι διαφωνεί κανείς αυτό. Από ό,τι άκουσα και τους δύο. Λοιπόν, τι προτείνετε κύριε. Ακούστε, εγώ προτείνω ο πρόεδρος κοινότητα να έχει κλειδί, να πάρει και ένα αντικλειδί πρόεδρος και να ρωτάει ο πρόεδρος του πολιτιστικού συλλόγου κάθε φορά, οφείλει αυτόν τον νόμο, πρόεδρε μπορώ την τάδε μέρα να χρησιμοποιήσω την αίθουσα και μπορώ να κλείσει και καμιά άλλη εκδήλωση, μην πάρει και οι δύο μαζί. Μα γινόταν εκεί, κύριε Μαρία, άρα το ίδιο πράγμα λέει. Κυρία Μαρία, παρακαλώ τη διάλογο. Εγώ πάρα βρω Μαρία τελείς, βλέπεις. Μη με διακόπτεις, δεν θέλω να με διακόπτεις, τώρα από το λόγο θεσμικά. Και εγώ νομίζω ότι αυτό για να τελειώνει η ιστορία με τα χαρτιά τα πήγαινε Ελλάδα. Ακούστε. Να τελειώνει. Συγγνώμη, να τελειώσει. Εγώ νομίζω ότι σε αυτό δεν θα κεντρήσει κανείς. Αλλά θα γίνει καταγραφή από δημοτικό υπάλληλο.
Τι είναι μέσα εκεί, γιατί είναι δικά μας, το ξαναλέω. Δικά μας, εδώ του Δήμου τα πράγματα. Και θα πάρει το κλειδί ο Πρόεδρος και κάθε φορά που η κυρία Κούλη ή κάποιο μέλος του Συμβουλίου θέλει να κάνει κάποια εκδήλωση για κάποιο χώρο, θα ζητάει την άδεια του Πρόεδρου. Αλλιώς θα ζητάει τη δικιά σας, κύριε Δήμαρχε, απευθείας. Αν δεν θέλει να αναγνωρίσει τον Πρόεδρο. Κατανοητά όλα αυτά που λέτε. Ναι, αν δεν θέλει να αναγνωρίσει τον Πρόεδρο, ρίχνουμε λίγο νερό δηλαδή τώρα να δούμε τι θα φτιάξουμε. Νομίζω ότι σε αυτό, αν υπάρχει διαφωνία, τότε υπάρχουν άλλα θέματα. Αλλά θα παίρνει άδεια όπως ορίζει ο νόμος. Ο κάθε πρόεδρος του πολιτιστικού συλλόγου στα 78 χωριά που εμείς διοικούμε θα παίρνουν άδεια από τους αιρετούς. Τέλος, η αιρετή είναι η αρχή.